Oh my God! Θα φαίνεται οι φίλοι σου. Όχι μόνο. Έλα, λοιπόν. Ριέτα, πρέπει να έρθει η κοπελιά. Έλα εδώ. Κάτσε ρε, να ρωτήσουμε πρώτα. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα. Κάτσε, έχουμε και ένα χέλ εδώ, μην το πάρουμε παρμάζουμε. Ωραία, εμείς το Λοιπόν. Έλα εδώ μαζί μου. Περίμενε, να μην τραβώ. Έχουμε εδώ πέρα τις φίλες μας. Όνομα. Α, ναι, αυτή είναι που γελάει όλη την ώρα. Ονοματάκι. Περίμενε, Ριέτα. Ωραία. Πελαγία. Ήλες. Δίθεντα κάπου καλύτερα. Χάρηκα. Συγχάρηκια. Φίλοι σου τι έχεις καλώσει. Δεν τραβάμε σαν τις φάτσες μας εδώ, αν εξάρες. Εντάξει, οπότε άρεξε. Δεν έχουμε πράγμα. Να κρατώσω εγώ άλλο πάρω. Εσύ τώρα μου το χαλάς, έτσι. Άλλο. Μου το χαλάς πάρα πολύ. Η φίλη σου έκανε τατούα, θα μαθές. Ναι, από τσίτες. Να το. Και εγώ είχα. Πού είναι? Και εγώ είχα. Είχες, το έβγαλες. Με μαχαίρι. Κρίμα, γιατί. Μαλακία. Και έλεγα να κάνει κι εγώ ένα. Εντάξει. Χάρηκα, Έλα, έλα μην μας εδώ που φεύγεις. πας, Έλα, μην χάρηκα. μας φεύγεις. Χάρηκα κι εγώ. Ναι, ήταν. Εντάξει. Το έδειξε. Εντάξει, τι έτσι. Ναι, λοιπόν. Λοιπόν, πόσο χρονών είσαι? 14. 14. Για 4. Ωραία. Σε ποιο σχολείο πας? 14ο. Αταμένεις. Ναι. Πες τσάκαλα. Δεν σε πιστεύω. Γιατί τραβάς μόνο εμένα ρε μαλάκα, σήμερα έχουμε και... Ωραία, έλα. Τι κάτσε εσύ. Α, μαλάκα να μας τρελάνουν σήμερα, Και βασικά έπρεπε να τραβήξεις έτσι. Θα μου χτυπήσει εμένα ένα τατού κάπου εδώ. Όχι, δεν ζωγραφίζω. King. Εντάξει. Εγώ King και εσύ Queen. Δεν ζωγραφίζω. Πώς είναι σαν μου? Εντάξει. Εγώ δεν γελάω. Όχι, ούτε εγώ. Εγώ δεν γελάω. Εσύ πώς να γελάς, πατάτα. Εσύ είναι σαν μου? Δεν κάνω. Έτσι είναι αυτά, εντάξει. Έλα σήκω. Τώρα πάμε σπίτι. Πάτε σπίτι. Πάμε Παλάτι, Να κάνουμε ένα γρήγορο γκάλωπ τέλος Α, πάντων. ναι, Περίμενε. μου είχε πει ότι θα πάει να Έτσι θα μείνει πάει. στη φίλη Α, της ναι. σήμερα για μεσημέρι. Ωραία. Λοιπόν, το απογευματάκι τι ώρα? Ωραία. Έχω προπόνηση. Τι ώρα? Τι ώρα. Τι προπόνηση? Κάτι σήμερα θα τα μάθουμε όλα. Τι? Ωραία. Στίβο, πού? Αλκαζάρ. Ένα Ωραίο από το δάχτυλο ρε χωριό. μπρο. Ευχαριστώ. Είπα εντάξει να άρεξε. Θα πάμε μαζί και Στίβο, όρεξη. Λάκα κάνω. Πάει χρόνια. Πάει χρόνια Στίβο, πάει χρόνια. Άιντε. Να ζωγραφίσω κάτι. Όχι. Ένα προβατάκι, μια γελαδίτσα, τίποτα. Ωραία, έτσι. Ένα φάγε. Καταρχήν έχεις αγόρι. Ναι, όχι. Ωραία. Είμαστε στον όχι. Στο παρόν. Κάνε έτσι εδώ ρε. το Φτιάξε. παρόν. Μαλάκα μου, αυτό δεν γράφει. Απ' τα label, απ' τα label πασά μου. Ναι. Να είμαστε. Έλα εδώ. Γεια για να Έλα. δούμε. Άμα δεν γράφει, σαν να γράφει εμένα. Ξέρεις. Χαίρε από τα Lidl. Έλα ρε φίλε. Κάτω πιο πάνω. Θέλει πιο πάνω ρε φίλε. Όπου να είναι, όπου Πού, να όπου είναι. γουστάρεις εσύ. Ό,τι να Σβήνεται είναι, κιόλας, ό,τι με ό,τι. Πού θες? Δεν ξέρω. Εδώ. Καλά, ό,τι Κάτσε, πιάσει άμα και θες κάμερα δείχνει τώρα. εσύ. Θα βγεις στο λεοπάρτε. Πάμε το τώρα το πάλι. Γαμώ το δέρμα στην σου. Οδοβόλου. Πάρ' το, δεν φαίνεται καλά. Γιατί είναι χάλια το δέρμα σου, πρέπει να πας λίγο στίβα. Πρέπει να πας λίγο ακόμη στίβο. Βασικά- Να πάρεις και χρώμα, εντάξει. Λίγο Θα παραλία, τα πούμε λίγο απ' όλα. Στο παλάτι μας. Βασίλισσά μου. Ένα γεια στην κάμερα, να, ένα έτσι γεια να στην φύγετε, κάμερα. έχετε κάτι Πείτε ένα πράγματα γεια εδώ. στη Λάριος. Λοιπόν, έλα να Έλα μια βοηθήσουμε να μαζί. κλείσουμε το Έλα βιντεάκι. μαζί στο βιντεάκι, έλα και εσύ εδώ. Έλα και εσύ τώρα, μην μας το χαλάς. Έλα. Στην αρχή μας νόμπαρε, έτσι. Έλα με το τριάδι πούμε ένα γεια στη Λάριος, ξέρω αυτό. Λάριος μόνο. Ηλάριους μόνο. Το έχουμε. Ηλάριους. Πάμε. Λοιπόν, 1, 2, 3. Λάριος μόνο. Έλα Μπράβο, ρε, ρε. τι ψόφια τώρα Μπράβο, αυτό. ρε. Πάλι. Έλα εδώ. Έλα, θα φωνάξεις. Λοιπόν, 3, Έλα. 2, 1. Λάριος μόνο! Μόνο! Λοιπόν, Ευχαριστούμε. ευχαριστούμε. Έτσι. Να είστε καλά. Γεια Να είστε καλά σας. σας. Έχω και ένα Καλή χέλιο σας εδώ. μέρα. Καλή σας μέρα. Γενικά όλοι! Ευχαριστούμε! Λένσε!
Oh my God!